Σοκ σε επαγγελματίες προκάλεσαν οι αυξήσεις φωτιά από τη ΔΕΙ, με το οικονομικό μάρμαρο να είναι μεγαλύτερο για τους ιδιοκτήτες πλυντηρίων αυτοκινήτων. Ο τελευταίος οργανισμός που λάβαμε από τη ΔΕΙ ήταν μια πολύ δυσάρεστη έκπληξη, με χρεώσεις σχεδόν πενταπλάσιες από τις προηγούμενες που είχαμε. Οι επαγγελματίες μέχρι τώρα δεν είχαμε κλιμακωτή χρέωση, αλλά με βάση το κηδικό αποκλειστικά, κλιμακωτά μπορεί να ανέβει για το δικό μας αντικείμενο και την κατανάλωση που έχουμε έως και 5 φορές πάνω η χρέωση από ό,τι ήταν, δηλαδή το ευρώ στα 5 ευρώ. Δημιουργείται μια τεράστια αύξηση. Όταν λέμε τριπλασιάζεται ή τετραπλασιάζεται, προφανώς μας δημιουργεί ένα τεράστιο κόστος, το οποίο σίγουρα θα μεταχειριστεί και στον καταναλωτή αυτό. Ενώ, όπως σας είπα, δεν υπάρχει λειψιδρία και αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να καταλάβουμε τον λόγο που υπάρχει τόση αύξηση. Ήδη ετοιμάζουμε μια επιστολή από το Σύνδεσμο Βεσμοπολών για να μας ενημερώσει. Βροχή τα παράπονα για το νερό Χρυσάφι και στον χώρο της εστίασης. Αυτό που διαπιστώσαμε μετά από καταγγελίες συναδέλφων είναι ότι υπάρχουν τετραπλάσιες αυξήσεις στο νερό, στην κατανάλωση του νερού και κλιμακωτά έχουν αυξήσει τις τιμολογήσεις. Κάτι που έχει δημιουργήσει μεγάλη αντίδραση στον κλάδο και έχουμε δεχτεί πάρα πολλά παράπονα. Καθημερινά βαλόμαστε από πάρα πολλές οικονομικές επιπτώσεις, να το πω έτσι, με τους νόμους που εφαρμόζουμε και ένα παραπάνω τώρα όταν υπάρχουν τέτοια τιμολόγια μεγάλα που δεν αντιμετωπίζονται εύκολα. Αυτό που θα κάνουμε σε πρώτη φάση είναι να επικοινωνήσουμε με το Δήμο Ηρακλείου για να δούμε για ποιο λόγο υπάρχουν αυτές τις αυξήσεις. Επίσης ότι έχει διπλασιαστεί σχεδόν η τιμή του νερού και πήγα στη ΔΕΙ και μου είπαν ότι είναι απόφαση της κυβέρνησης. Να δούμε, αυτό ήταν, θεωρώ ότι είναι άδικο η αύξηση αυτή. Όσο ανεβαίνει η κατανάλωση τόσο ανεβαίνει και η τιμή. Για πρώτη φορά στα χρόνια που είμαι επαγγελματίας είδα αυτούς τους λογαριασμούς. Πέστε από τα σύννεφα, μόλις είδα το ποσό. Έχει γάτσι. Γι' αυτό το λόγο απευθυνθήκαμε αμέσως στη ΔΕΙ, γιατί θεωρήσαμε ότι έγινε κάποιο λάθος. Τόσο μεγάλη αύξηση και δεσμεύτηκαν ότι θα δούνε το τεράστιο αυτό πρόβλημα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Η νέα τιμολογιακή πολιτική της ΔΕΙ προκαλεί αντιδράσεις στις επιχειρήσεις που χρησιμοποιούν αρκετό νερό, καθώς θα υπάγονται σε μια κλιμακωτή τιμολόγηση κατανάλωσης. Αυτοί που έχουν μεσαίες καταναλώσεις και χαμηλές, δηλαδή τα νοικοκυριά, δεν θα πάρουν καμία αύξηση. Αυτοί λοιπόν που θα επιβαρεθούν λίγο παραπάνω. Είναι οι μεσαίες καταναλώσεις και πάνω και οι πολύ υψηλές καταναλώσεις. Σε αυτό το σημείο όμως θα δούμε, γιατί έχουμε διαπιστώσει εμείς κάποιες αντιδράσεις. Θα συγκεντρώσουμε όλα αυτά τα στοιχεία, θα τα επεξεργαστούμε και όπου υπάρχουν περιπτώσεις σε οποίες το βάρος είναι δυσβάσταχτο, βεβαίως και θα προβούμε σε διόρθωση της τιμής της κιλοβατόρας. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, η ΔΕΙΑ ενημερώνει ότι λόγω βλάβης στο δίκτυο ίδρευσης αναμένεται να παρουσιαστούν σήμερα προβλήματα υδροδότησης στην περιοχή της Όασης.